Γεια σας, γεια σας. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μια νέα συνταγή. Θα κάνουμε ψωμάκι μαργαρίτα, αλλά αυτή τη φορά θα το κάνουμε χωρίς φούρνο. Θα το βάλουμε στο τηγάνι. Θα το φτιάξουμε δηλαδή, όλη η διαδικασία θα γίνει στο τηγάνι. Εύκολη συνταγή, πάμε να σας τη δείξω. Σε ένα μπολ θα βάλουμε 450 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 20 γραμμάρια ζάχαρη, ένα φακελάκι μαγιά, 5 με 6 γραμμάρια αλάτι. Θα ανακατέψουμε λιγάκι. Θα βάλουμε 250 γραμμάρια νερό. Το νερό το θέλουμε να είναι χλιαρό. Έτσι. Και θα βάλουμε και 10 γραμμάρια ελαιόλαδο. Ανακατεύουμε. Να γίνει μια ωραία ζύμη. Ωραία. Λοιπόν, σκεπάζουμε με μια πετσετούλα και αφήνουμε τη ζύμη μας για μισή ωρίτσα να ξεκουραστεί. Κοιτάξτε, έχει γίνει ένα ωραίο ζυμαράκι. Βλέπετε? Έχει γίνει ένα ωραίο ζυμάρι. Λοιπόν, σκεπάζουμε με μια πετσετούλα όπως σας είπα και αφήνουμε για μισή ωρίτσα. Μισή ώρα μετά θα πάρουμε το ζυμαράκι μας και θα κόψουμε 7 κομμάτια των 100 με 105 γραμμάρια, έτσι. Λοιπόν, εφόσον κόψαμε τα κομμάτια μας, μαζεύουμε όλα από τη μία μεριά και κάνουμε αυτό το πράγμα. Το πρώτο μας μπαλάκι είναι έτοιμο. Ωραία. Λοιπόν, θα πάρουμε ένα τηγάνι. Εάν έχει τρύπα το καπάκι σας θα πρέπει να το κλείσετε με ένα χαρτάκι. Εντάξει. Το τηγάνι που έχω είναι 26-28. Βάζουμε λίγο λαδάκι. Λαδώνουμε λιγάκι δηλαδή το ταψί, ελαιόλαδο. Ωραία. Και θα βάλουμε τα μπαλάκια. Αφήνετε χώρο μεταξύ τους γιατί θα φουσκώσουνε. Πιέζουμε λιγάκι. Θα κλείσουμε το καπάκι και θα τα αφήσουμε να φουσκώσει. Θα τα αφήσουμε να φουσκώσουν τόσο ώστε να διπλασιαστούν. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι φτιάξαμε. Κοιτάξτε, έχουν φουσκώσει. Βάζουμε σε ένα ποτηράκι του κρασιού, θα βάλουμε 10 γραμμάρια βούτυρο. Θα βάλουμε καυτό νερό. Και θα ανάψουμε τη φωτιά μας. Θα ρίξουμε σε όλες τις πλευρές
νερό και θα σκεπάσουμε με το καπάκι. Θα το αφήσουμε να ξεκινήσει να βράζει. Μόλις ξεκινήσει να βράζει θα χαμηλώσουμε τη φωτιά μας στο πιο χαμηλό που έχουμε. Όταν πιει το νερό αυτό συμπληρώνουμε κι άλλο. Έτσι, θα πιάσουμε 20 λεπτά βράσιμο. Εμένα όπως βλέπετε δεν ανοίγεται το καπάκι γιατί θέλουμε τους υδρατμούς. Έτσι, αν θα δείτε εδώ πέρα έχει ξεκινήσει ήδη ο βρασμός, οπότε χαμηλώνουμε τη φωτιά μας και το αφήνουμε σιγά σιγά να βράσει για να μπορέσει να ψηθεί το ψωμί μας. Βλέπετε, βράζει, χαμηλώνω στο πιο χαμηλό και το αφήνω. Να δούμε τι έχουμε κάνει. Κοιτάξτε, έχει ήδη ξεκινήσει και παίρνει σώμα και από την πάνω μεριά, όμως το αφήνουμε και σιγοβράζει. Έτσι, μας ενδιαφέρει να βράσει με τον ατμό. Βλέπετε τι όμορφο που έχει γίνει, έχουν φουσκώσει, έχουν γίνει ωραία. Λοιπόν, τα αφήνουμε και όταν θα πιει το νερό όλο θα σας δείξω την επόμενη κίνηση. Πάμε για την επόμενη κίνηση σιγά σιγά. Βγάζουμε το καπάκι. Αφήνουμε να πιει την υγρασία. Στο ποτηράκι εδώ που σας είπα θα βάλουμε πάλι 10 γραμμάρια βούτυρο. Θα το γεμίσουμε με νερό. Δεν μας πειράζει η ποσότητα του νερού, γι' αυτό δεν σας λέω γραμμάρια. Και θα το αφήσετε να λιώσει το βούτυρο. Αφήνουμε τώρα ανοιχτό το καπάκι, να μπορέσει να πιει την υγρασία που έχει, για να μπορέσουμε να αποδογυρίσουμε. Λοιπόν, αφήσαμε και έπιε την υγρασία όλη. Έτσι. Και αυτό που έχουμε να κάνουμε τώρα είναι να μπατάρουμε. Ρίχνουμε το βούτυρο με το νερό που σας είπα. Και ξανασκεπάζουμε για 1-2 λεπτά. Η δύναμη της φωτιάς είναι πολύ χαμηλή, βλέπετε. Δηλαδή αν έχετε εστίες κανονικές κουζίνας θα το βάλετε στο 1, στο 2 το πολύ, όχι παραπάνω. Στην ουσία είμαστε έτοιμοι, απλά τώρα περιμένουμε να πιει το υπόλοιπο νερό και να τηγανιστεί λιγάκι, να ψηθεί λιγάκι με το βούτυρο που έχει, αφενός να πάρει γεύση και αφετέρου να πάρει αυτό το ωραίο το χρώμα που έχει από πάνω. Εύκολη συνταγή, χωρίς φούρνο, χωρίς να καίτε ρεύμα πάρα πολύ. Να τη φτιάξετε, θα σας την δείξω σε λίγο και έτοιμη. Στην ουσία, βλέπετε, στην ουσία είναι έτοιμη. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας γιατί είναι δωρεάν. Και τη συνταγή όπως πάντα θα την εβάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.